Το δεύτερο τραγούδι της νύφης, τα Στεφανώματα, τραγουδιέται κανονικά μετά τη στέψη, μόλις η νύφη μπαίνει στο σπίτι του γαμπρού. Επειδή όμως πρακτικά δεν μπορούμε αυτή την ώρα να βρεθούμε σε τέτοιο σπίτι, θα το πούμε αμέσως μετά από το αποκαμάρωμα που ακούσατε, καθώς είναι όμοιο με εκείνο. Στο σπίτι του γαμπρού, με την είσοδο της νύφης, αλλάζει η μέρα. Λάμπει και αυτός ακόμα ο ουρανός, η χαρά είναι διάχυτη παντού, αφού σήμερον στεφανώνεται, αητέν στην περιστέρα. Το τρίτο τραγούδι που αμέσως θα ακουστεί αφήγορη είναι το πρώτο από τα 3 τραγούδια που αναφέρονται στο χώρισμα, στο χωρισμό της νύφης από τους δικούς της. Η κόρη καλείται να αφήσει για πάντα τους δικούς της, να κάνει άλλον κύριε, άλλεν μάνα, άλλα αδέρφια. Λίγο σκληρή η πραγματικότητα, αλλά στο βάθος της έχει προσδοκία και χαρά. Η κόρη θα κάνει τη δική της οικογένεια και τη συνέχεια της ζωής. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη χαρά από αυτήν. Το τραγούδι λέγεται λίγο πριν η νύφη αποχαιρετήσει τους δικούς της. Yeah.
Η ώρα του χωρισμού έφτασε. Η κόρη θα πάρει την ευχή των γονέων της, θα ασπαστεί τα αδέρφια και τους συγγενείς με αποχαιρετισμό ιδιαίτερα συγκινητικό. Θα φύγει σε λίγο για τη νέα της ζωή. Οι τελευταίες συμβουλές και οδηγίες για τη νέα ζωή της νύφης δίνονται με το τραγούδι αυτό. Θύμα κόρη τον πεθερός, ασονγύρις καλίων. Θύμα κόρη την πεθεράς, ασημάνας καλίων. Θύμα κόρη τα αντράδελφας, ασαδέλφες καλίων. Θύμα κορί τον άντρα της, ασολουνούς καλίων. Ένας χρυσός κανόνας τιμής, απαραίτητο εφόδιο ζωής για την κόρη που φεύγει.